Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, καλοφωτισμένα και ήθε το Άγιο Πνεύμα να οδηγεί τις ζωές, τις ψυχές και κάθε μονοπάτι στη ζωή μας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like, γιατί είναι πολύ βοηθητικό. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά και στην υπέροχη Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ για την αγάπη, την εκτίμηση και την εμπιστοσύνη σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Οπότε μπορεί σε κάποιους από εσάς να μην ταιριάζουν αυτά που μεταφέρω. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Σήμερα βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, τι άλλο θα μπορούσα να κάνω εκτός από αυτό που το έχετε δει ήδη, και αναφέρεται στις ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας. Και μέσα από την καρδιά μου εύχομαι να έρθουν υπέροχες ευλογίες στις ζωές όλων σας. Σήμερα θα επιλέξετε εδώ από αυτές τις καρτούλες που έχω, με τη σοφία των ζώων, και αναλόγως με την καρτούλα που θα επιλέξετε, πρώτο, δεύτερο, τρίτο άνοιγμα, έτσι αυτό δεν αλλάζει. Λοιπόν, πάμε να τις δούμε καλά και κοντά και ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε την Πασχαλίτσα. Το τι σημαίνει κάθε καρτούλα δεν θα το αναλύσω τώρα, αλλά όταν περάσω στο άνοιγμα. Πασχαλίτσα λοιπόν. Εδώ έχουμε τους Κυπρίνους, που είναι ένα από τα ψάρια που τα θεωρούν πάρα πολύ καλότυχα στην Ασία. Το νούμερο 2 και το νούμερο 3 είναι αυτή εδώ η αρκουδίτσα. Επιλέγετε λοιπόν, φαντάζομαι έχετε επιλέξει και πάμε να ξεκινήσουμε εννοείται εδώ με την Πασχαλίτσα μας που είναι η πρώτη. Και τι λέει η Πασχαλίτσα μας. Λοιπόν, η Πασχαλίτσα μας λέει τα εξής, μιλά για τύχη και λέει ότι όλα όσα προσελκύετε στη ζωή σας είναι πολύ κοντά. Αυτά που έχετε ευχηθεί, αυτά που έχετε σκεφτεί με θετική σκέψη, με θετικό οραματισμό, είναι στο δρόμο και έρχονται προς εσάς. Αμήν γέννητο, αυτό θα πω. Πάμε να δούμε. Οπότε καταλαβαίνετε, εδώ τα περιλαμβάνει όλα, έτσι. Όλες τις ευλογίες Κυρίου. Wow! Η κάρτα πήγε να μου γλιστρήσει και την έπιασα, όπως ανακάτευα και την έπιασα. Τι έχουμε εδώ, μία βασίλισσα κούπα. Τη βασίλισσα της πραγματικής αγάπης που εντωμεταξύ τις τελευταίες μέρες εμφανίζεται διαρκώς και αυτό μου δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Καταρχάς μπορεί να είστε εσείς εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του καρκίνου. Είμαστε και στην εποχή του καρκίνου πλέον, έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως είναι μια κάρτα η οποία μιλά για την αληθινή αγάπη. Μπορεί να έχετε βαρεθεί να με ακούτε να το λέω ξανά και ξανά για την αληθινή αγάπη. Σ' αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αυτή είναι η αληθινή αγάπη.
Δεν θέλω να αλλάξω επάνω σου τίποτα, γιατί αν κάτι θέλω να αλλάξω, σημαίνει ότι δεν σε αποδέχομαι έτσι όπως είσαι. Και όταν δεν σε αποδέχομαι έτσι όπως είσαι, πολύ απλά δεν σε αγαπώ. Απλώς μας έχουν μάθει λάθος να αγαπάμε. Εκεί είναι όλο το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σε ολόκληρη τη ζωή μας και το σέρνουμε μαζί. Εδώ όμως έχουμε τη βασίλισσα της πραγματικής αγάπης. Όπως σας είπα, μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος στη ζωή σας, δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, έτσι. Μπορεί να έχετε μια πολύ αγαπημένη φίλη, μπορεί να έχετε μια εξαιρετική σχέση με τη μαμά σας, με την αδερφή σας, αλλά φυσικά μπορεί να είναι και ερωτικό, εννοείται. Λοιπόν, που δηλώνει το αληθινό συναίσθημα, το βαθύ συναίσθημα, τις σχέσεις που είναι ουσιαστικές, ώριμες σχέσεις, εξαιρετικές σχέσεις. Ο ένας αλληλοσυμπληρώνει τον άλλο. Ευλογίες πολλές, πάρα πολλές, γιατί νομίζω ότι μεγαλύτερη ευλογία από την αληθινή αγάπη δεν υπάρχει στη ζωή μας, όπως και να το κάνουμε. Νιώθετε ανταγωνιστικά για κάτι, θέλετε να... Στην εργασία σας, ας πούμε, νιώθετε ανταγωνισμό ή στα αισθηματικά σας νιώθετε ανταγωνισμό. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό εδώ που έχετε να κάνετε, αν νιώθετε έτσι, είναι να κοιτάξετε μέσα σας και να δείτε για ποιο λόγο νιώθετε ανταγωνισμό. Υπάρχει αντικειμενικός λόγος, δηλαδή είτε οι συνάδελφοι δεν είναι εντάξει απέναντί σας, είτε ο σύντροφός σας δεν είναι εντάξει επίσης απέναντί σας. Εκεί φυσικά χρειάζονται πολύ δραστικά μέτρα. Αν όμως τίποτα από αυτά δεν συμβαίνει και απλά εσείς μέσα σας έχετε μία αναταραχή, αυτό πρέπει να το δουλέψετε εσείς με εσάς, γιατί απλά χαλάτε τη ζωή σας και την καθημερινότητά σας. Λοιπόν, εδώ βλέπω πάρα πολύ ωραία, θα βγείτε έξω, θα διασκεδάσετε, θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, για κάποιους εδώ θα πω κάτι που μου φαίνεται λίγο σαν προσωπικό εδώ με τις 3 κάρτες, με τις 2 πρώτες τα πήγαμε υπέροχα. Εδώ όμως, έτσι, βλέπω κάποιες δυσκολίες, δηλαδή για κάποιους από εσάς ίσως είχατε αναμειχθεί σε μία παράλληλη σχέση, που φυσικά είναι πολύ λογικό να νιώθετε ανταγωνιστικά και δύσκολες και επίπονες σκέψεις σας βασανίζουν. Να τα αφήσουμε όλα αυτά πίσω τώρα, πίσω και πάμε να δούμε, ευλογίες θέλουμε σήμερα μόνο, ωραία πράγματα θέλουμε, ευχάριστα. Μπράβο. Αυτά είναι τα ευχάριστα. Λοιπόν, τι ωραία κάρτα εδώ, 15 άκτινο. Ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην ταρό. Έχει τον τίτλο «Ο Άρχοντας του Πλούτου». Φέρνει πράγματα, φέρνει αγαθά, υλικά αγαθά. Βεβαίως όχι μόνο, επίσης και περιουσιακά στοιχεία και κληρονομιές και έγγραφα και οτιδήποτε και οικογενειακές επιχειρήσεις. Όλα αυτά είναι συνδεδεμένα με την κάρτα, όπως συνδεδεμένη είναι και η οικογένεια και ο γάμος. Εδώ πραγματικά έτσι, άλλη μια κάρτα ευλογιών, πάρα πολύ ωραία. Με το καλό να ορίσουν όλα αυτά στη ζωή σας. Τα έχετε τα διλημματάκια σας. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, κοιτάξτε τώρα, σας είπα ότι έχω την αίσθηση, έτσι, και το θέλω κιόλας, το θέλω να διαχωρίσω το άνοιγμά σας. Εδώ υπάρχει μία δύσκολη περίπτωση, ερωτική, καθαρά,
πιθανότατα παράλληλη σχέση, και αν δεν είναι παράλληλη σχέση, μία γυναίκα υπάρχει ανάμεσά σας, μπορεί να είναι μητέρα, αδερφή, οτιδήποτε. Θέλω λοιπόν έτσι να γίνει αυτός ο διαχωρισμός, τον κρατώ αυτόν τον διαχωρισμό και τις κάρτες, γιατί εδώ είναι μια δύσκολη κατάσταση και εδώ είναι πολύ ωραίες ευλογίες, οπότε γιατί να αναμίξω αυτά τα δύο? Όχι, δεν θέλω να το κάνω. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα της καλοτυχίας. Κάτι θα αλλάξει στη ζωή σας. Αν το αφήσετε εσείς να αλλάξει, θα αλλάξει. Είναι το μόνο σίγουρο. Πραγματικά δηλαδή έχουμε εξαιρετικές κάρτες. Το βλέπω ότι είστε εδώ. Το βλέπω τον προβληματισμό σας, βλέπω τις ανήσυχες σκέψεις που κάνετε, τα βλέπω όλα. Όμως, εσείς πρέπει να αρχίσετε να βλέπετε από εδώ, αριστερά μου, στα θετικά. Στις ευλογίες, γιατί πραγματικά έχουμε ανοίξει εξαιρετικές κάρτες, η αγάπη, και ας μην είναι ερωτική. Λίγο πράγμα είναι να σε αγαπάει κάποιος άνθρωπος αληθινά. Δεν είναι όμως, γιατί δεν είναι και το σύνηθες. Σπάνιο είναι, το ψάχνουμε, την αληθινή αγάπη. Λοιπόν, προσπαθείτε να ισορροπήσετε και θα τα καταφέρετε. Μια χαρά θα τα καταφέρετε, μην ανησυχείτε καθόλου. Η κάρτα το λέει ξεκάθαρα. Λοιπόν, ορίστε. Είναι πολύ πιθανόν να έχετε και επιστροφή, παιδιά. Και επιστροφή. Δεν είναι καινούρια σχέση εδώ. Λοιπόν, φυσικά όσοι το θέλετε, εννοείται. Οκ. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε. Ίσως, λοιπόν, η άλλη πλευρά, έτσι, αυτή η πολύ δύσκολη σχέση που είδαμε κλπ, να πάρει ο άλλος άνθρωπος κάποιες αποφάσεις και να επιστρέψει κοντά σας. Έτσι λέει εδώ η καρτούλα. Από εκεί και πέρα, είπαμε, κρατάμε τις ευλογίες. Και αυτό ευλογία είναι βέβαια, γιατί γι' αυτό σας δείχνω την κάρτα, για να δείτε τον τρόπο που κρατάει εδώ την κυρία, την κοπέλα, πώς κρατούν οι δύο μαζί την υδρόγειο σφαίρα, που μας παραπέμπει όλο αυτό. Έτσι, γι' αυτό σας το δείχνω και αυτό ευλογία είναι. Από εκεί και πέρα έχουμε εδώ το ότι ό,τι έχετε ευχηθεί, ό,τι έχετε ονειρευτεί, ό,τι έχετε έτσι με πολύ αγάπη και θετική ενέργεια οραματιστεί, έρχεται στη ζωή σας. Αγάπη, αληθινή αγάπη, πάρα πολύ καλά οικονομικά ή και γάμος και καλοτυχία. Είναι σαν να αλλάζουν τα πάντα στη ζωή σας. Προς το καλό και προς το θετικό. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Εξαιρετικές, οι θετικές σας κάρτες είναι εξαιρετικές. Αλλά και εδώ που έχουμε λίγα ζόρια. Οκ, είναι κάτι που δεν είναι καθόλου σπάνιο. Εμείς όλο ερωτικά στην πλειοψηφία τέλος πάντων ανοίγματα κάνουμε, οπότε όλα αυτά τα έχουμε ξανασυναντήσει. Δεν μου προξενεί τίποτα εντύπωση, απλώς σήμερα ήθελα κάτι διαφορετικό να κάνω και ευτυχώς το κατάφερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα εδώ, αυτούς τους υπέροχους Κυπρίνους, σαν πίνακα ζωγραφικής είναι, που σας μιλά για αυθονία. Ωραία. Σας λέει λοιπόν να αφεθείτε στη ροή, αυτό που ακούγεται πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, να αφεθείτε στη ροή και ότι η αυθονία είναι μέσα σας και γύρω σας. Και εσείς θα πρέπει να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε και να αποδεχτείτε όλα τα όμορφα που έρχονται στη ζωή σας. Μα τι υπέροχη κάρτα που έχετε. Και φυσικά, έτσι, μη μου πείτε, ευλογίες, πολλές ευλογίες. Αμέσως. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Ορίστε. Παιδιά, είναι καταπληκτικό αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί στο πρώτο άνοιγμα είχαμε την Πασχαλίτσα και η αμέσως επόμενη κάρτα ήταν η Βασίλισσα Κούπα. Εδώ λοιπόν έχουμε τους υπέροχους εδώ Κυπρίνους που φέρνουν αυθονίες σε κάθε επίπεδο στη ζωή σας και εμφανίστηκε αμέσως μετά ο Βασιλιάς Κούπα. Και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί όπως είπα και στο πρώτο άνοιγμα, θεωρώ ότι το να υπάρχει στη ζωή σου ένας άνθρωπος να σε αγαπά όπως είσαι για αυτό που είσαι, γιατί και ο Βασιλιάς Κούπα έχει αντίστοιχες ενέργειες με τη Βασίλισσα Κούπα, είναι πραγματική ευλογία. Υπάρχει λοιπόν στη ζωή σας ή θα έρθει κάποιος άνθρωπος ο οποίος έτσι θα σας αγαπά με αυτόν τον τρόπο. Και δεν θέλω να το περιορίσουμε αυστηρά και μόνο ερωτικά. Μπορεί να είναι η μαμά σας, μπορεί να είναι μία αγαπημένη φίλη, ένας φίλος, το παιδί σας. Αλλά αυτή η αληθινή αγάπη είναι πολύτιμη και ανεκτήμητη. Και φαίνεται ότι ή την έχετε ή έρχεται στη ζωή σας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Για να συνεχίσουμε να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Ανοίγουμε παρόμοιες, όχι παρόμοιες, αυτή είναι η ίδια κάρτα με το πρώτο άνοιγμα. Οκ, εντάξει, φυσιολογικό και ανθρώπινο είναι. Ωραία. Λοιπόν, κάνετε πάρα πολλές σκέψεις. Σκέψεις ατέλειωτες, ασταμάτητες, βασανιστικές ίσως. Προσπαθείτε να βρείτε πολύ πιθανόν μία λύση ή περισσότερες σε κάποιο θέμα που σας απασχολεί και δεν τα καταφέρνετε. Και είναι πολύ λογικό να μην τα καταφέρνετε, γιατί δεν είναι αυτός ο τρόπος, δηλαδή η υπερανάλυση δεν οδηγεί σε λύσεις. Από εκεί και πέρα ακολουθούν δύο κάρτες Μεγάλη Αρκάνα και αυτό είναι πάρα πολύ δυνατά τα μηνύματα. Έχουμε το αστέρι και έχουμε και το θάνατο. Έχουμε το ζώδιο του υδροχόου και έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού. Δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού στο άνοιγμά σας. Τώρα, από εκεί και πέρα θα σας πω τα εξής. Καλά, το αστέρι είναι μια εξαιρετική κάρτα, την αγαπώ πάρα πολύ και πολλές φορές εμφανίζεται μετά από μια δυσκολία που κάποιος μπορεί να έχει βιώσει. Για να του υπενθυμίσει το αστέρι ότι μπορεί να φτιάξει τα πάντα από την αρχή. Υπάρχει αχτίδα φωτός, το αστέρι μας καλεί να λάμψουμε και πάλι και είναι μια βαθιά θεραπευτική κάρτα. Η κάρτα που λέει μη χάνεις την ελπίδα και την πίστη σου. Την πίστη όπου πιστεύει ο καθένας σας, σε όποιον Θεό πιστεύει και αν πιστεύει, και στον εαυτό σας. Είμαι δυνατή και μπορώ να τα καταφέρω. Γιατί άλλωστε τα έχω καταφέρει και πάρα πολλές φορές στο παρελθόν. Έτσι, δεν είναι κάτι καινούριο. Λοιπόν, τώρα έχετε στη ζωή σας μία αλλαγή. Εγώ θεωρώ, επειδή στην κάρτα του θανάτου προηγείται το αστέρι, θεωρώ ότι πρόκειται για μία πάρα πολύ θετική αλλαγή και φυσικά εννοείται, θα σας πω, έχω καιρό να την πω αυτή την ερμηνεία από την ταρό των Δρύδιδων για την κάρτα του θανάτου. Πόσο μεγάλο πάθος το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Γιατί ο θάνατος στην ταρό δεν σημαίνει το φυσικό θάνατο. Σημαίνει μεταμόρφωση. Αφήνω πίσω μου μία κατάσταση, οτιδήποτε, και ανοίγω καινούριους δρόμους στη ζωή μου. Άρα, για μένα έτσι οι ευλογίες συνεχίζονται και πάρα πολύ καλά κάνουν. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, 2 βασιλιάδες έχετε εσείς.
Πολύ ωραία. Νάτος εδώ και βασιλιάς πεντάκτηνο. Φυσικά και πάλι θα πω ότι μπορεί να είστε εσείς εδώ, έτσι. Είτε ο ένας βασιλιάς είτε ο άλλος. Βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ταύρου. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πεισματάρης εδώ, πολύ πεισματάρης. Ο πιο πεισματάρης από όλους τους βασιλιάδες είναι. Αλλά είναι σταθερός, είναι βράχος για τους ανθρώπους του, είναι πιστός, είναι αφοσιωμένος. Είναι ρεαλιστής και δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Φυσικά μπορεί να φέρει και πάρα πολύ καλά οικονομικά η κάρτα, έτσι, μια και τα πεντάκτηνα είναι πολύ συνδεδεμένα με τα υλικά αγαθά. Οπότε συνεχίζονται τα ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Δεύτερη φορά έχουμε αστέρι στο άνοιγμά σας. Πολύ πολύ ελπιδοφόρο. Παιδιά, μία γυναίκα, πρέπει να προσέχετε στη ζωή σας μία γυναίκα, κάποια γυναίκα, η οποία κοιτάζει προς το βασιλιά πεντάκτηνο, έτσι όπως είναι εδώ, οπότε αυτό λίγο να το έχετε το νου σας, αλλά έχετε τόσο δυνατές ενέργειες που δεν σας πτωεί τίποτα και κανένας, απλά μια και το είδα τώρα το αναφέρω. Μάλιστα, παιδιά, μεγάλη παρέα γίναμε εδώ, έτσι, έχουμε βασιλιάδες, βασίλισσες, ένας πανικός γίνεται. Να ξέρετε ότι κάποιος άνθρωπος με τον οποίο έχετε χωρίσει πενθεί για εσάς, έτσι, πενθεί για αυτόν τον χωρισμό. Δεν τον έχει αποδεχτεί και δεν πρόκειται και να τον αποδεχτεί, πιστεύω. Είναι εκεί. Και επειδή είναι μια κάρτα που δείχνει προσκόλληση στο παρελθόν, που δείχνει ενοχές, τύψεις κλπ. Αυτό δηλώνει ότι είναι πολύ πιθανόν να μην φύγει και ποτέ από αυτή την κατάσταση. Απλά σας μεταφέρω αυτή την πληροφορία. Τώρα, εδώ, βασίλισσα πεντάκτηνο. Μία πάρα πολύ δυναμική βασίλισσα, δυναμική, όχι με τη δυναμικότητα που έχει η βασίλισσα μπαστούνι, όχι. Έχουμε άλλες ενέργειες και ποιότητες εδώ, γιατί εδώ έχουμε γη, έχουμε ρεαλισμό, έχει μεγάλη εσωτερική δύναμη αυτή η βασίλισσα. Δεν δείχνεται, έχει μέσα της σαφέστατα τεράστια δύναμη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του εγώ καιρό. Έχει λοιπόν πολύ μεγάλη δύναμη μέσα της, έχει ωριμότητα, είναι σταθερή, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, βράχος, έχει αντίστοιχες ποιότητες και ενέργειες φυσικά με το βασιλιά πεντάκτηνο, είναι βράχος για τους ανθρώπους της. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το άνοιγμα, έχω να σας πω τα εξής. Ότι πραγματικά σας περιμένει μία πολύ ευχάριστη αλλαγή στη ζωή σας. Μπορεί να υπάρχουν δύο άνθρωποι που ενδιαφέρονται για εσάς. Ο ένας μπορεί να είναι μαζί σας, ο άλλος δεν μπορεί να είναι μαζί σας. Γι' αυτό σας είπα εδώ, έτσι, απλά σας μεταφέρω μία πληροφορία. Θεωρώ εδώ με τη βασίλισσα πεντάκτηνο ότι το μήνυμά σας είναι ξεκάθαρο, είναι μια κάρτα που φέρνει ωριμότητα, μπορεί να φέρει και πλούτο και επιτυχίες και τα πάντα όλα. Άρα να είστε προετοιμασμένες για τις ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας και με το καλό να ορίσουν. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Τώρα, αν θα με ρωτούσατε σε ποιον τομέα βλέπω την πολύ μεγάλη αλλαγή που σας είπα, εγώ πιστεύω ότι έχει να κάνει με τα επαγγελματικά σας.
Εντάξει, από εκεί και πέρα έτσι κι αλλιώς είδαμε, σας το λέω σίγουρες να είστε ότι υπάρχουν δύο άνθρωποι που ενδιαφέρονται για εσάς και εντάξει, τι να κάνουμε, και αυτά συμβαίνουν στη ζωή, ναι. Φυσικά και συμβαίνουν. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την τρίτη μας καρτούλα εδώ, την αρκουδίτσα μας, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ξέρετε τι ωραίο μήνυμα σας μεταφέρει? Είσαι το φως. Είσαι το φως. Είναι απολύτως ασφαλές να βγεις μπροστά. Και φαντάζομαι έτσι ότι κυρίως θα απευθύνεται σε όσους μπορεί να νιώθετε έτσι μία συστολή, να νιώθετε ότι να τρέπεστε, ας το πούμε έτσι απλά, να τρέπεστε γενικά, να θέλετε να κρύβεστε αν είναι δυνατόν, έτσι, μπορεί να μην σας αρέσει να ξεχωρίζετε ας πούμε μες στην παρέα και να προσπαθείτε ίσως και να μην φαίνεστε. Και εδώ λοιπόν έρχεται η αρκούδα, αυτή η υπέροχη αρκούδα και λέει ότι είσαι το φως, έχεις μέσα σου φως. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε μέσα μας φως, όπως έχουμε και σκοτάδι. Κάποιοι όμως από εσάς είναι μεγάλη ανάγκη, φαίνεται, να δείξετε αυτό το φως που έχετε μέσα σας. Χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Με γενναιότητα. Τι ωραία σύμβουλη που έχετε εδώ. Γιατί όλοι μας έχουμε φυσικά περάσει τέτοιες φάσεις στη ζωή μας που να θέλουμε να κρυφτούμε, να εξαφανιστούμε, να βγαίνουμε έξω ας πούμε και να καθόμαστε κάπου στην άκρη και οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει μπορεί να ισχύει για τον καθέναν από εμάς όταν βρίσκεται σε μια τέτοια φάση ζωής, που είναι και αυτό φυσιολογικό και ανθρώπινο, αλλά εδώ το μήνυμά σας είναι πάρα πολύ δυνατό. Είσαι το φως, είσαι το φως. Αυτό θα θυμάστε. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, ναι, νομίζω για όσους από εσάς ισχύει αυτή εδώ η κάρτα που έχω ανοίξει τώρα, σίγουρα χρειάζεστε παρακίνηση και σίγουρα χρειάζεστε κάποιον να σας λέει ολημερής, όχι μόνο για λίγο που θα ακούσετε αυτό το βίντεο, ότι είσαι το φως. Γιατί εδώ έχουμε μια κάρτα που δείχνει αυτόν τον άνθρωπο που είδατε, που είναι κουρασμένος, που κουβαλάει στην πλάτη του 10 μπαστούνια, έτσι, και καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί ένας άνθρωπος να τα σηκώνει όλα μόνος του. Τώρα, αυτό μπορεί να έχει γίνει γιατί έχετε αυτόν τον χαρακτήρα και θέλετε να παίρνετε και βάρη των άλλων, κάτι το οποίο πρέπει να βρείτε τον τρόπο να το ισορροπήσετε, γιατί δεν κάνετε καλό σε κανέναν, ούτε σε εσάς, ούτε στους άλλους. Εσείς θα πάθετε υπερκόπωση και οι άλλοι θα γίνουν ανεύθυνοι, απλά πράγματα. Εδώ έρχεται μία πολύ μεγάλη επιτυχία στα επαγγελματικά σας. Εννοείται μέσα από την πολύ σκληρή δουλειά που κάνετε, όμως είναι πολύ πιθανόν με την εμφάνιση της κάρτας να αναγνωριστεί ο κόπος σας, να αναγνωριστεί η δουλειά σας και να πάρετε ακόμα και προαγωγή. Πάρα πολύ καλή κάρτα για τα οικονομικά. Wow, τι λες τώρα. Όλες οι ευλογίες έρχονται στη ζωή σας, πραγματικά όμως, πιστέψτε το, γιατί εδώ έχουμε αυτό τον υπέροχο άσο κούπα που δηλώνει ότι έρχεται στη ζωή σας μία καινούρια αγάπη. Τι ωραίο. Τι ωραίο. Και είναι και μία κάρτα ευλογιών η συγκεκριμένη, γιατί στις κούπες έχουμε κάποιες κάρτες που είναι κάρτες ευλογιών, γιατί φέρνουν πολύ ωραία πράγματα στη ζωή μας. Μάλιστα, λοιπόν, έχουμε μια σύγκρουση εδώ, δεν ξέρω αν κάποιοι είστε εστιασμένοι σε έναν προηγούμενο χωρισμό που μπορεί να είχατε. Για φύγετε λίγο από αυτές τις ενέργειες για να μπορέσετε να προχωρήσετε καλύτερα, να δείτε αυτό το καινούριο, γιατί
Αν δεν αποκοπείτε από το παλιό, δεν θα μπορέσετε να δείτε το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Έχετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, αρκεί να καταφέρετε να κοντρολάρετε το συναίσθημά σας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Καρκίνου. Και βεβαίως μπορείτε να πετύχετε οτιδήποτε θέλετε, αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Δεν ακούτε κανέναν, δεν βλέπετε τίποτα γύρω σας. Μένετε συγκεντρωμένοι στο στόχο σας. Και καινούριο ξεκίνημα με ενέργειες και ποιότητες των πεντακτίνων. Άρα έχουμε αργά και σταθερά βήματα. Και αργές εξελίξεις επίσης. Δεν πειράζει καθόλου. Προκειμένου να είναι κάτι σταθερό, ας είναι και αργό στις εξελίξεις του. Και μια και το είδα, παιδιά, δεν μπορώ να μην σας το δείξω. Και το 2 κούπα, εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Οι ευλογίες της ζωής σας πραγματικά είναι στους 2 σημαντικούς τομείς της ζωής σας. Και στα αισθηματικά σας και στα επαγγελματικά σας. Εσείς έχετε όλο το πακέτο το έχετε. Εδώ, οικογενειακό σπίτι, μπορεί να αποκτήσετε και ένα σπίτι, γιατί όχι, με το καλό. Να προσέχετε τα νεύρα σας, παρακαλώ πολύ, να μην εκνευρίζεστε χωρίς να υπάρχει λόγος και να προσέχετε και τα ποντίκια, μήπως κάποιοι τα βάζετε και μέσα στο σπίτι σας, παρακαλώ. Προσοχή. Αυτά που είναι, εντάξει, αμεληταία. Έχουμε εδώ πολύ δυνατό άνοιγμα, οπότε δεν σας πτωεί τίποτα και κανένας. Και το ζώδιο του Ζυγού ήρθε να προσθεθεί στην παρέα μας και πιστεύω ότι τα ποντίκια θα πιαστούν στη φάκα, γιατί η Βασίλισσα Σπαθή δεν αφήνει τίποτα αδιευκρίνιστο, έτσι. Όλα τα ξεκαθαρίζει, οπότε θα πιαστούν και στη φάκα τα ποντίκια. Μπορεί να νιώθετε έναν ανταγωνισμό, ίσως έχει να κάνει με τα επαγγελματικά σας. Υπάρχει και μία έτσι... Μπορεί να υπάρχει και μία αγωνία, να μην έχετε. Γιατί έχετε πάρα πολύ ωραίες κάρτες, έχετε πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και πραγματικά στη ζωή σας έρχονται ευλογίες. Ορίστε, λοιπόν, αυτό είναι ένα μεγαλειώδες κλείσιμο στο άνοιγμά μας, στο άνοιγμά σας, κοιτάξτε. Είναι η ίδια κάρτα σε διαφορετικές ταρό. Εδώ είναι το μετά. Γι' αυτό πάντα αυτή την ταρό τη χρησιμοποιώ στο τέλος. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι ο άνθρωπος αυτός έχει λυγίσει κάτω από το βάρος που κουβαλάει τα 10 μπαστούνια. Εδώ τι κάνει, τα έχει πετάξει κάτω. Κάθεται, ωραία, και κρατάει μόνο ένα μπαστούνι. Αυτό λοιπόν, αυτό κι αν είναι ευλογία, διότι όπως σας είπα και στην αρχή, χρειάζεται μεγάλη ισορροπία και μεγάλη προσοχή αυτή η κατάσταση. Διότι μπορεί να προκαλέσει, όπως σας είπα, υπερκόπωση, μπορεί να προκαλέσει και ψυχολογικά προβλήματα και τα πάντα όλα. Πόση πίεση μπορεί άραγε να αντέξει ένας άνθρωπος. Και δυστυχώς τελικά και αυτό που κερδίζουμε είναι να μην είναι και κανένας ευχαριστημένος. Κάτι το οποίο επίσης είναι απόλυτα απογοητευτικό. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι επιτέλους θα γίνουν κάποιες ουσιαστικές αλλαγές. Εσείς θα τις κάνετε τις αλλαγές. Γιατί κανένας άλλος δεν μπορεί να τις κάνει για εσάς εκτός από εσάς. Πολύ θετικές αλλαγές, απαραίτητες αλλαγές στη ζωή σας. Χρειάζεστε να αλαφρώσετε από βάρη, από πολλά βάρη και είναι ξεκάθαρο ότι θα γίνει αυτό.
Έχετε πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, γιατί είδαμε και τα επαγγελματικά σας και τα αισθηματικά σας, ότι έρχονται αναγνώριση, μπορεί και προαγωγή, μακάρι και προαγωγή και αύξηση μισθού, και έρχεται και κάτι στα αισθηματικά σας καινούριο, το ξαναλέω καινούριο, έχουμε άσο και αμέσως μετά, έτσι λίγο παρακάτω είδαμε και το 2, έχουμε άσο κούπα και λίγο παρακάτω είδαμε και το 2 κούπα, οπότε νομίζω ότι έχετε να περιμένετε όλα τα καλύτερα στη ζωή σας. Όλες οι ευλογίες έρχονται στο δρόμο σας και στις ζωές σας. Και εγώ φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.